Η Fortune Productions παρουσιάζει το πιο μουσικό καλοκαίρι. Summer Sound Real Music Events στο Ipanema Beach στην Ελούντα. Τα πιο uplifting events στην καρδιά του καλοκαιριού. 18 Ιουλίου, Νίκος Διαμαντόπουλος από την Click Records. Special guest playmates και live φωτογράφηση μαζί τους. 25 Ιουλίου, DJ Aquila σε ένα deep tribal set με sexy dancers. 1η Αυγούστου, Ceremony. DJ Cookie D featuring reactions με live φωνητικά και φλάουτο. 8 Αυγούστου, Νίκος Πατρελάκης από την Click Records. 15 Αυγούστου, Summer Vibes Party με DJ Μικέλε, Ευάγγελο Β και Ηλία Αργυρόπουλο. Κάθε Κυριακή στις 3 το μεσημέρι στο Ipanema Beach στην Ελούντα. Summer Sound Real Music Events. Διοργάνωση Fortune Productions.